Χέρις Νορβηγίας ο φωτιστής, όλα φαθλοφόρε και αιώνιος βασιλεύς. Χέρις ο πηγάζων η αματάπαυστος, της πίστη ετουμένη στην συμβοηθία. Τον αστεραπάντες των πτυλαυγή, τον εκ Νορβηγίας ανατήλαντα και φωτή, της Ορθοδοξίας Σκανδιναβίαν πάσαν, φωτίσαντα σε άναξ όλα φιερερωμέ. Τον πενήτων γέγονας βοηθός, και τους συκοφάντας εταπείνωσας ψαλμικός, μισόν ανομίαν φιλών δικαιοσύνην, και του Χριστού της νόμης όλα πειθωμένος. Αφθάρθον το λείψανον θαυμαστός, το σεπτόν σου όλαφ καθοράθη θειαροπή, και πηγή εδείχθη των ιαμάτων πάση, της πίστη αδιστάκτος η καταφευγουσή. Δίδος την ανάβλεψην της τυφλής, και ελευθερίαν εχμαλώτης χορηγής, και τους επιλήπτους τρίσμα καρσοφρονίζεις, και του πυροσβενείς όλα αυτήν δύναμη. Ή ασυνσωμάτωνται και ψυχών, δώσ' βασιλομάρτης της νυμπάσκους η χαλεπός, και φρούρον μη πάυση των σων λαών ευχές σου, όλα φανάκτων κλαίος μαρτύρων συσκήνε. Χάλβαρ ανυμνήσομεν αδελφοί, ως λούτον προστάτην και ακίμητην βοηθών, των αδικουμένων των μέγιστον προστάτην, και προς Χριστόν μεσίτην ημών θερμότατον. Χριστόν εμφευθήσα υπέρ αυτού, το θάνην προήλουσιν συνάθλον σου το χορό, σου νυφά Θεόφρον και νυν αυτό πρεσβεύεις, πλημελημάτων λύσιν ημίν δώρησαστε. Τρύφων των λαπώνων ο φωτιστής, και τον εν θαλάσσι και βερνήτης ο ασφαλής, μοναζόντων κλαίος συνομιλή αγγέλων, υπέρ των σε τιμώντων Χριστόν οικετευέ. Πάσε των αγγέλων εις στρατιέ, πρόδρομε Κυρίου Αποστόλων οι 12, οι Άγιοι πάντες μετά της Θεοτόκου, ποιήσατε πρεσβείαν εις το σωθήνε ημάς.